Καλώς ορίσατε. Θα απαντήσω και στην ερώτηση. Θα πούμε διάφορα. Δεν θα σας κουράσω. Ελπίζω πως δεν σας κουράσω, αν και αυτό δεν είναι και απολύτως έτσι δεσμευτικό. Δεν νομίζω πως διαφέρει πολύ η παραξενιά από τα προηγούμενα έργα μου και σίγουρα δεν μπορώ να πω τυποποιημένα ότι πρόκειται για μια οικογενειακή υπόθεση ή για μια δουλειά που αντλεί τα φίλτρα της από προσωπικότητες ή ανθρώπους που βρίσκονται κοντά μου. Αντλεί τα φίλτρα, αντλεί τα ερεθίσματά της από προσωπικότητες που βρίσκονται κοντά μου, όλο ένα και περισσότερο. Αυτό γίνεται πιθανό επειδή αθρίζεται η εμπειρία μου ή ενδεχόμενα η ζωή μου δίπλα σε ανθρώπους που εμπνέουν τη λογική του βιώματος ώστε να αποτυπωθεί σαν μια κοινωνική ή πολιτική εμπειρία. Δεν ξεκαθαρίζω, θα σας πω περίπου πώς δούλεψα τώρα για να μιλήσω. Το πρώτο κομμάτι είναι εντελώς τεχνικό. Δεν νομίζω πως η παραξενιά διαφέρει ιδιαίτερα από τα προηγούμενα έργα μου, καθώς με γνωρίσατε σαν διηγηματογράφο ή έστω σαν έναν άνθρωπο που ανακατεύει νουβέλες, γράφοντας μυθιστορηματικές γραμμές, αλλά μια τεχνική αφήγηση που πάντα είναι πιο αυτοτελής. Κυρίως γιατί με αυτά τα ποίηματα συνεχίζω να λέω ιστορίες μικρότερες που ομοιοκαταλήγουν ενδεχόμενα με ένα λίγο πιο λυρικό τρόπο. Αυτή είναι κατά τη γνώμη μου η διαφοροποίηση της παραξενιάς. Εξακολουθεί κάθε στιχούργημα και επιμένω σε αυτό και όχι ποίημα να είναι μια μικρή ιστορία η οποία λέγεται καταλήγοντας σε κάτι το οποίο συμπεραίνει πολιτικά, κοινωνικά, ερωτικά, ηθικοπλαστικά, διδακτικά, θετικά, αρνητικά ή με οποιοδήποτε πρόσημο μπορέσει να διακρίνει κάποιος την κάθε ιστορία. Έκανα το εξής. Ήξερα ότι οι τρεις εισηγητές θα είναι εξαιρετικά αποτελεσματικοί, ήταν εξαιρετικά αποτελεσματικοί, είναι εξαιρετικά ανατρεπτικοί, ήταν έως και συγκινητικοί σήμερα και τους ευχαριστώ από καρδιάς. Γι' αυτό για ακόμα μια φορά το εκμεταλλεύτηκα. Δεν είχα ετοιμάσει τίποτα, έγραφα εδώ κάτι σημειώσεις την ώρα που μιλούσαν και πάνω στα σημεία τα οποία εντόπισα θα κινηθεί η δική μου έτσι, συμπεριφορά, η εισηγητική συμπεριφορά. Ο πρώτος που μίλησε είναι ο εκδότης μου, ο κύριος Γκέλμπες, ευχήθηκε έτσι να έχει σύντομα μια δουλειά μου ακόμα. Ματαιοπονεί, γιατί την προηγούμενη έκανα 5 χρόνια να τη βγάλω. Ευελπιστώ πως θα επιστρέψω σύντομα. Η λογική της μετάβασης στην ποίηση είναι κυρίως ένα ελαττήριο το οποίο προέκυψε γιατί, όπως η Μιρέλα είπε σωστά, είμαι ένας άνθρωπος που δεν γράφω στο σκοτάδι. Όμως είμαι ένας άνθρωπος που γράφω με το σκοτάδι μου. Άρα η παραξενιά εντελώς συμπτωματικά μετά τον Τάσο που έλεγε μια μαύρη σελίδα της ιστορίας που εξακολουθεί για όσους ήσασταν παρόντες και τότε. Έρχεται σε ένα σημείο στο οποίο χρειάστηκε όχι να κάνω τον απολογισμό μου, αλλά να καταθέσω το προσωπικό μου βίωμα γιατί άρχισε να με τραυματίζει. Γι' αυτό εδώ έχω φέρει ψυχολόγους, μουσικούς, νηπιαγωγούς και λοιπά πράγματα, έτσι ώστε αν χρειαστώ περίθαλψη να είμαι έτοιμος για πακετάρισμα. Συνεχίζω. Η παραξενιά δεν είχε αυτό τον τίτλο στην αρχή. Νομίζω όμως ότι αυτό παρακινήθηκε να συμβεί από το γεγονός ότι η παραξενιά θα μπορούσε να είναι και ο τίτλος της αυτοβιογραφίας μου. Δηλαδή θα μπορούσε να γράφει αντί για παραξενιά Παναγιώτης Μπούρος και να περιγράφει εμένα. Μπεν πολλής εν ολίγης, αυτό είπε και η Ευγενία, ότι είμαι ο θείος της, το είπε καμιά 70 φορές, που με αγαπάει παρότι είμαι αλλοπρόσαλλος. Ο πρώτος τίτλος του βιβλίου ήταν «Το δέντρο της κουλτούρας». Θα το βρείτε, είναι ένα μικρό στιχούργημα μέσα στην παραξενιά, όμως σε μια έτσι διαφωνία ως προς το τι μας αρέσει να διαβάζουμε, με μια πολύ καλή φίλη, πολύ στενή φίλη και ένα εξαιρετικό μυαλό. Κριτική της θα δείτε να περνάει και από πίσω όμως στο φόντο. Το βρήκα πολύ διδακτικό. Γιατί το δέντρο της κουλτούρας έχει μια αποτυπωμένη, μια αποκρισταλωμένη άποψη σχετικά με τα πράγματα, δηλαδή τι συμβαίνει σήμερα στον κόσμο. Αυτό πραγματεύομαι. Τι συμβαίνει σήμερα στον κόσμο των ανθρώπων. Κάθε διηγημά μου, κάθε μυθιστόρημά μου, κάθε δουλειά μου πραγματεύεται αυτό, προσπαθώντας να δει όλες αυτές τις οπτικές και τις προσλαμβάνουσες που θα οδηγήσουν σε ένα συμπέρασμα που δεν θα είναι αφηγηματικό ούτε και συγγραφικό, θα είναι ένα συμπέρασμα του αναγνώστη. Έφυγα λοιπόν από το δέντρο της κουλτούρας και άρχισα να το διαπραγματεύομαι. Και όσο το διαπραγματευόμουν και το διαπραγματευόμουν και το διαπραγματευόμουν, διαπίστωσα ότι μέσα στο συγκεκριμένο έργο υπάρχουν δύο παράξενοι άνθρωποι, δύο παράξενοι τύποι ανθρώπων. Οι παράξενοι άνθρωποι σαν και εμένα που πιστεύουν πως αυτός ο κόσμος μάλλον έχει πτωχεύσει. Ηθικά έχει πτωχεύσει, κοινωνικά έχει πτωχεύσει, πολιτικά έχει πτωχεύσει, ερωτικά έχει πτωχεύσει, τα ιδανικά, οι αξίες, τα όνειρα έχουν πεθάνει, τα πάντα. Νομίζω πως δεν υπάρχει σωτηρία και αυτό είναι ένα δικό μου συμπέρασμα, το οποίο ακόμα κι αν είναι εσφαλμένο, έτσι επιτρέψτε μου να διατηρώ αυτή την άποψη, καθώς όσο φτηναίνουμε, όσο ελαττώνουμε αυτό το οποίο μας παράγει, μας δημιουργεί ως ανθρώπους μιας υψηλότερης όχι διανόησης, αλλά ποιότητας και όχι ποιότητας με τη λογική της κουλτούρας, αλλά ηθικής ποιότητας, τόσο κάνουμε τη ζωή μας τελικώς δυσκολότερη, ακόμα και αν πιστεύουμε πως έχουμε μια απεύθυνση σε πράγματα ευκολότερα. Ο δεύτερος άνθρωπος που διαπίστωσα εκεί μέσα είναι ένας τύπος ανθρώπου επίσης υπαρκτός από το πολύ στενό οικογενειακό μου περιβάλλον, μιας και με ρώτησες, ο οποίος είναι παράξενος και σε αντίθεση, σε αντιδιαστολή με μένα, διατηρεί την πίστη του στους ανθρώπους, διατηρεί την πεποίθηση πως αυτός ο κόσμος μπορεί να αλλάξει και πως παράξενες κραυγές
είναι εδώ για να μας πούν πως αν δεν υπακούσουμε και αν επιμένουμε να ψηλώνουμε, τότε μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα πλαίσιο, ένα πεδίο, το οποίο δεν θα αρκείται σε χαχανιτά και σε επιφάνεια. Λοιπόν, σας είπα λοιπόν αυτό ως προς αυτό που είπε η Μιρέλα, να πω ότι πέσατε Διάννα πάρα πολύ στα κομμάτια, τα αποσπάσματα, τις περικοπές των στιχουργημάτων τα οποία επιλέξατε από τη συλλογή, έτσι, να αναγνώσετε, κυρίως γιατί συνοψίζουν ένα ευρύτερο σύνολο των πραγμάτων και πώς αυτά αποτυπώνονται στο βιβλίο. Ηθική αφετηρία όλων των πραγμάτων φυσικά και είναι ο έρωτας, άλλωστε αυτό το πράγμα είναι και το πιο εύκολο να συμβεί σε μια αφηγηματική ροή, καθώς ο έρωτας στην πραγματικότητα είναι η διαδρομή που ακολουθούμε από τα δύο θέσφατα, το 0 της ζωής, της γεννήσεως και το 1 του θανάτου. Άρα εκεί κάθε δήλωση που έχει ερωτική χρειά είναι πολιτική, είναι κοινωνική, είναι μια δήλωση ολόκληρη. Αυτό είναι ο έρωτας, και ο έρωτας δεν έχει μόνο τη λογική του πόθου, αλλά μια συνισταμένη που συναφρίζει χιλιάδες πράγματα, εκατομμύρια πράγματα. Το Κάπα Λάμδα και Πι είναι το αγαπημένο μου ποίημα, αφού μιλάμε έτσι λίγο πιο προσωπικά και αφού αναγνωρίσαμε ήδη από τη Μαργαρίτα αλλά και οι άλλοι τρεις ότι αυτό το οποίο κάνω είναι το βίωμά μου, να το κάνω στην πραγματικότητα κοινωνική διαπίστωση και όχι αποτύπωμα. Το αν είναι αποτύπωμα είναι δική σας δουλειά και όχι δική μου. Το Κάπα Λάμδα και Πι είναι το αγαπημένο μου και είναι το αγαπημένο μου στην πραγματικότητα γιατί λέει μια ιστορία καυκική με έναν τρόπο που ενδεχόμενα να μοιάζει σκηνοθετικά με αυτό που περιγράφει η Ευγενία, και αυτό δεν είναι ένα δείγμα τέχνης, είναι ένα δείγμα δειλίας. Γιατί αν ήθελα να αναγνωρίσω στον εαυτό μου τη λογική του πώς αυτός ο Κάπα και ο Λάμδα και ο Πι θα έπρεπε να αποκαλύπτονται, θα έπρεπε να αποτάξω τη δυστοπία και να τους τοποθετήσω στο σύγχρονο περιβάλλον και να δείχνω με το δείκτη μου. Αυτό δεν το κάνω, όχι γιατί πιστεύω πως δεν αξίζει. Πιστεύω όμως ότι τελικώς ως προς αυτό το πράγμα είμαι ακόμα αφηγηματικά δειλός, κάνοντας το τεχνικά επαρκή. Ελπίζω πως είμαι κατανοητός αυτό που λέω. Δεν θέλω να ακούγεται με τη λογική ενός ανθρώπου ο οποίος με ψημυρεί, γιατί δεν είναι καθόλου έτσι. Όσοι με ξέρετε και γνωρίζοντας πως είμαι παράξενος και ότι ενδεχόμενα αυτή την παραξενιά δεν το έχω και σε τίποτα να την επικοινωνήσω τότε, θα ξέρετε πως δεν θα έλεγα τίποτα τέτοιο για τον εαυτό μου. Είμαι ένας άνθρωπος που κυρίως κομπορημονώ, τέλος πάντων, ας πούμε έτσι, εντός διαγραμμάτων. Ωστόσο, πραγματικά πιστεύω ότι αφηγηματικά το αντιμετώπισα με μια δειλία. Θα το έκανα όμως και πάλι. Γιατί πιστεύω ότι τα σχήματα δημιουργούν την εντύπωση και η εντύπωση αντλείται από τον αναγνώστη και ο αναγνώστης είναι υπεύθυνος για το τι είναι αυτό που τελικώς του αποτυπώνεται. Η παραξενιά είναι μια ελπίδα που στα δικά μου τα μάτια έχει διαψευστεί. Η παραξενιά είναι μια ελπίδα που ακόμα κρατιέται ζωντανή και υπάρχει για τους παράξενους ανθρώπους που εμπλέκουν τον εαυτό τους με τη μορφή του ήρωα σε αυτά τα στιχουργήματα που εγώ είμαι μόνο αφηγητής που πολλές φορές μπλέκει τον εαυτό του με την ίδια τη διαδρομή, χωρίς όμως να είναι πάντοτε ο πρωταγωνιστής. Αυτό δεν είναι πάντα σαφές, γιατί εδώ υπάρχουν άνθρωποι ανάμεσά σας και είναι πάρα πολλοί και σας ευχαριστώ από καρδιάς, γιατί ξέρω ότι απαρνηθήκατε το Pride, τον Ολυμπιακό, τον Παναθηναϊκό, τον Μιτσιμπόνα και δεν ξέρω εγώ ποιον άλλον για να είστε εδώ, γιατί με αγαπάτε. Υπάρχουν λοιπόν άνθρωποι τέτοιοι, παράξενοι, διαφορετικοί στη λογική ότι θα ικανοποιήσουν ένα όνειρο που είναι επαρκές ώστε να δημιουργήσει μια πορεία η οποία είναι ψηλότερη και άρα θα βγάλουν με ένα ψεύτη. Και αυτό θα ήταν η μεγαλύτερη κατάκτηση αυτής της παραξενιάς. Αν εγώ ο παράξενος βρω απέναντί μου μέσα από αυτό το έργο, αυτό το παράξενο που θα μου πει Βούρο, έχεις άδικο. Σας ξαναείπα ότι θα δείτε μέσα στην παραξενιά, και αυτό είναι στη λογική κυρίως έτσι του εμπορίου και της αποκάλυψης παρά της τεχνικής ή της διάπλασης των πραγμάτων, πράγματα για την πολιτική, για την κοινωνία, για τον έρωτα, για τον άνθρωπο, που όμως στην πραγματικότητα, ας μην λέμε ψέματα, είναι αυτά που συναρμολογούν αυτό το υπέροχο χάος το οποίο τελικώς προσαρμόζουμε ώστε να δημιουργήσουμε για να μην μπορούμε τελικώς να το αντιμετωπίσουμε. Συνεχίζω με επισημάνσεις επί των εισηγήσεων, οι οποίες ήταν πραγματικά ευρηματικές, εξαιρετικές και θα σταματήσω να έχω εισηγήσεις στις επόμενες παρουσιάσεις μου. Θα κάνω απευθείας μονολόγους για να μην αποκαλύπτουν στοιχεία του έργου μου, για το οποίο είναι ιδιαιτέρως επαρκής και αποτελεσματική. Το διάβασμα δεν είναι βαρετό, Βασίλη, το διάβασμα είναι ανυπόφορο. Και το διάβασμα είναι ανυπόφορο γιατί μας προϋποθέτει. Και αφού μας προϋποθέτει, το διάβασμα μας θέλει να μας κουβαλήσουμε. Και είναι ανυπόφορο να μας κουβαλήσουμε, γι' αυτό επιλέγουμε να μην διαβάζουμε. Γιατί ένα κουμπί είναι πάντα ευκολότερο από μια εικόνα που απαιτεί τη δική μας παραγωγή. Είναι πολύ ωραίο που βρέθηκε σε αυτή τη λέσχη φιλαναγνωσίας με άλλο ένα πρόσωπο, Φιλιππού Γέρους, κατάλαβα. Δεν θα πέρασε και άσχημα. Εν πάση περιπτώσει, θα συζητήσατε περί διαφόρων πραγμάτων. Στην πραγματικότητα, όλη αυτή η διαπίστωση του πόσο ανυπόφορο είναι το διάβασμα είναι και η δική μου ανάγκη να κραυγάσω
Και να διαψεύσω την Ελίνα, μιας και πριν είπα μόνο ότι είναι μια καλή μου φίλη, τώρα θα πω και το όνομά μου, που πιστεύει πως η παραξενιά είναι ένα έπος ρογμής. Όχι, η παραξενιά δεν είναι ένα έπος ρογμής. Η ρογμή έχει δημιουργηθεί ήδη από το πρώτο ερωτηματικό των πλήστων, για όσους διαβάζετε από τα ήδη προηγούμενα 4 βιβλία μου. Η ρογμή έχει τελειώσει, η ρογμή είναι κατακρίμνηση. Δεν πιστεύω πως η παραξενιά είναι ένα έπος ρογμής, τουλάχιστον ως προς το δικό μου συμπερασματικό τοπίο. Ξαναλέω που πάντως είμαι μόνο ένας. Το γεγονός ότι ο πομπός απευθύνεται σε όποιους δέκτες δεν σημαίνει πως ο πομπός είναι αυτός που αποσυμβολίζει καλύτερα τα πράγματα ή που είναι αυτός που έχει πάντα δίκιο. Ξέρω, σας κούρασα, θα με υποστείτε λίγο ακόμα. Αυτό που κάνω στην πραγματικότητα με την παραξενιά είναι να έχω περιλάβει μέσα ένα αγαπημένο μου στιχούργημα, το οποίο είναι γραμμένο πάρα πολύ καιρό πίσω, μαζί με τις λίγες διάδες και μαζί με 2-3 χιλιάδες ακόμα πράγματα από αυτά τα στιχούργηματα που δεν διαφέρουν πάντως, ξαναλέω, από τη διηγηματική τεχνική, ακόμα και αν ομοιοκαταληπτούν, ακόμα και αν μοιάζουν ποιητικά, είναι στιβαγμένα όλα στην αποθήκη μου. Η μόνη παρακίνηση είναι το έχουμε ανάγκη, να έχουμε ανάγκη ο ένας τον άλλον, προκειμένου αυτά τα στίφη τα οποία εμείς δημιουργήσαμε και εμείς είμαστε, να μπορέσουμε να τα αποβάλουμε από μέσα μας και να γίνουμε αυτό το οποίο θα μας οδηγήσει σε μια προοπτική η οποία θα μας κάνει, το έχω πει πάρα πολλές φορές, νομίζω ότι επαναλαμβάνω τόσο πολύ που επέρχεται σχεδόν έτσι αναγνωστική κόπωση, θα μας κάνει ψηλότερους, ηθικά ψηλότερους, κοινωνικά ψηλότερους, επαρκέστερους, ανθρώπους που μπορούμε να διαβάσουμε, να παράγουμε τη δική μας εικόνα και να συνομιλήσουμε με μια ευρύτητα και με ένα χαμόγελο το οποίο εκτείνεται από τα 20 μέχρι τα 40, μέχρι τα 50, μέχρι τα 60 και αυτό είναι ανώθευτο. Δίπλα μου κάθεται η Ευγενία, είναι μόλις 22 ετών. Σας καλώ να αναλογιστούμε πόσοι άνθρωποι σήμερα 22 ετών έχουν την ανησυχία της Ευγενίας, πόσοι θα απαντούσαν καταφατικά σε μια τέτοια πρόσκληση βρίσκοντας το αυτό ενδιαφέρον. Γιατί ξέρω πως η Ευγενία ήθελε να μιλήσει για το θείο της, γιατί με αγαπά πολύ και εγώ την αγαπώ. Μίλησε όμως για τον συγγραφέα Παναγιώτη και αυτό την έβαλε σε μια βάσανα που την ταλαιπώρησε. Η Μιρέλα γράφει δικά της ποίηματα, εξαιρετικά πράγματα, τα οποία δεν χρειαζόταν λοιπόν να έρθει εδώ και να μιλήσει για έναν άλλον άνθρωπο, αλλά είναι η ανάγκη της να διαβάσει. Ο Βασίλης είναι συγκινητικός, πάντα συγκινητικός, είναι ένας μικρός Λόρκα ο Βασίλης. Γράφει και στο Φορτούνα και σε άλλες σελίδες έτσι, με έναν εξαιρετικά συγκινητικό τρόπο. Και έχει έρθει να καταθέσει όλα αυτά τα συγκινησιακά του όπλα προκειμένου να υποστηρίξει όχι το φίλο του τον Παναγιώτη, αλλά την ανάγκη να κάνει αυτό που κάνω και εγώ με την παραξενιά. Και με αυτό θα κλείσω πριν περάσω στις ευχαριστίες μου. Δεν θέλω να εμπνεύσω κανέναν με την παραξενιά. Ναι, η παραξενιά είναι η αυτοβιογραφία μου. Ναι, είμαι παράξενος. Ναι, δεν πιστεύω πως είμαστε ικανοί να ξαναγεννήσουμε όνειρα και αξίες, γιατί είμαστε οι ίδιοι που τα ματαιώσαμε. Ναι, η παραξενιά είναι η ρογμή, είναι και η κατακρίμνησή μου. Η ρογμή όμως έχει τελειώσει και η κατακρίμνηση έχει τελειώσει και σε αυτή την κατακρίμνηση που οδηγεί σε μια κόλαση και σας καλώ να το διαπιστώνετε για τον εαυτό σας και για μένα και για όλους μας, γιατί είναι ωραίο να είμαστε ειλικρινείς. Αυτό το οποίο κάνω είναι με την παραξενιά μου να φέρνω μία κραυγή λέγοντας πως εγώ είμαι παρόν στην κόλαση, βοηθήστε ο ένας τον άλλον, να είμαστε επαρκοί για αυτά τα στίφη και να βγούμε από αυτόν τον γκρεμό. Δεν σας λέω τίποτα περισσότερο, θα συνεχίσω με τις ευχαριστίες μόνο, θα το κάνω και δεν θα πω τίποτα άλλο. Το ορκίζομαι, μετά θα μιλήσεις εσύ τη βραδιά. Το λέω δηλαδή, επειδή τώρα θα ευχαριστώ φυσικά πρόσωπα και θα χειροκροτάνε, δηλαδή, μην φανταστείς ότι έτσι θα υποσκελίσω κανένα. Μα δεν είπα τώρα, θα μην πιστευτώ. Λοιπόν, αν ξεχνώ κάποιον, το λέω σε κάθε παρουσίαση, ζητώ συγγνώμη προκαταβολικά, δεν το κάνω παρά μόνο επειδή πραγματικά το ξεχνώ, γιατί εκτός από παράξενος, είπε και η Ευγενία, είμαι και υπερήλικας, άρα έχω άλοθη. Ευχαριστώ θερμά τις εκδόσεις Κοράλη και τον κύριο Γκέλμπεση, φέτος κλείνουμε 15 χρόνια συνεχούς συνεργασίας. Ευχαριστώ και τον Νίκο το Σουκιονά, ο οποίος επιμελήθηκε το σύνολο του βιβλίου μέσα από τις εκδόσεις Κοράλη, δεν τους ξεχωρίζω, κύριε Γκέλμπεση, νομίζω πως είμαστε μια ομάδα. Μια οικογένεια και ξέρετε πως εγώ από τις οικογένειές μου είτε αυτές είναι φιλικές είτε είναι αθλητικές και αυτές. Ένα από τα παιδιά σου ένα ποίημα, όπως την άλλη φορά που θα θέλει. Δεν χρειάζεται τώρα, γιατί στην πρώτη σειρά διαδραματίζονται πράγματα τα οποία έχουν εξάψει το ηθικοπλαστικό του πράγματος, οπότε ας μην διαβάσω, θα τα διαβάσω εγώ μετά. Λοιπόν, να ευχαριστήσω θερμά και τους τρεις ομιλητές μου, και τη Μιρέλα και τον Βασίλη και την Ευγενία, για την αρδιότητα με την οποία αντιμετώπισαν το παρόν εγχείρημα, για την τρομερή τους διαθεσιμότητα και για την τρομερή τους επάρκεια στο πώς αντιμετωπίζετε ένα έργο. Σας πληροφορώ ότι εγώ που το έχω γράψει, αν το διάβαζα τόσο που καταλάβατε, εσείς δεν θα καταλάβαινα. Να ευχαριστήσω θερμά και τη Μαργαρίτα, συντονίστρια σε 4 έργα.
5ο, αν υπάρχει και σε 6ο, για αυτό το υπέροχο χαμόγελο ενός πλάσματος που έρχεται αέρινα και επικοινωνεί ένα προϊόν το οποίο έρχεται σε πλήρη αντιδιαστολή με το ποιο είναι το περιβάλλον εργασίας το δικό της. Δηλαδή, εμείς είμαστε 3 μοναχικές ψυχές ανάμεσα σε 2 αερικά, την Ευγενία και τη Μαργαρίτα, που βλέπουν την υγιή και την εξωστρεφή μεριά, πλευρά της ζωής που εγώ δεν βλέπω. Ευχαριστώ θερμά τον Κώστα τον Αγγέλου και τον Γιώργο από πάνω από τα φώτα και τον ήχο. Μας κάνανε όλα τα ηχητικά και τη Γεία και τον Δήμαρχο Αργύρο. Ευχαριστώ θερμά και τη Δέσποινα και τη Μέρη που επιμελούνται το φωτογραφικό υλικό. Γι' αυτό κοιτάξτε να γελάσετε, να βγείτε όμορφοι, γιατί εγώ έχω να γελάσω από τα βαπτίσια μου. Άρα δεν θα βγω χαμογελαστός. Ευχαριστώ κάθε έναν από εσάς που δαπάνησε έστω και 1 λεπτό για να επικοινωνήσει το βιβλίο, κυρίως ως προϊόν όχι καταναλώσεως, αλλά ως προϊόν ενός αποτελέσματος που θα μας οδηγήσει στο να το διαβάσουμε και να το συζητήσουμε. Θα χαρώ ιδιαίτερα αν εδώ αντιμετωπίσω το διάλογο, ακόμα και αν αυτός έχει ως παρενθετικό τον αντίλογό σας. Ευχαριστώ θερμά την κυρία Μαυρία Μαυρίδου και τον Μάκη τον Νικολαίδη, το κατάστημα Perfume & Soap, Δροσίνη 9, για την χορηγία της εκδήλωσης και για την πλήρη υποστήριξη στο σύνολο αυτής της προσπάθειας. Αν δεν ήταν 3 τα γράμματα, δεν θα το έβγαζα, στορκίζομαι. Ευχαριστώ θερμά την Έφη, την Κούτσανα. Έχει τη μέση της η γυναίκα, πήρε όλη την παρουσίαση στην πλάτη. Δεν έχω κάνει πάλι τίποτα. Έχω έρθει γαμπρούλης, έβαλα μόνο το πουκάμισό μου και ήρθα να μιλήσω. Ό,τι βλέπετε εδώ από την επιμέλειά του, και επειδή ξαναλέω υπάρχει η λογική της πλήξης έξω, έχει επιμεληθεί ώστε να απευθυνθείτε στο κηλικείο να πιείτε και. Όλα τα κομμάτια τα έχει κάνει η Έφη. Ήταν εξαιρετική από μίας αρχής μέχρι τέλους. Μόνο τα 2 μικρά δεν κατάφερε να πικασέψει. Και εσένα, κύριε Κορκάς, ναι. Ευχαριστώ όλους εσάς που ήσασταν παρόντες. Σας παραδίδω στη Μαργαρίτα να πει τα υπόλοιπα. Ευχαριστώ.